Η βασίλισσα του χιονιού. Στα πολύ παλιά χρόνια ζούσε ένα αγοράκι που το έλεγαν Κάι και ένα κοριτσάκι που το έλεγαν Γκέρτα. Τα σπίτια τους ήταν δίπλα-δίπλα και τα δύο παιδιά ήταν φίλοι και αγαπιόντουσαν πολύ. Ανάμεσα στα δύο σπίτια ήταν ένας κήπος γεμάτος με όμορφα τριαντάφυλλα που η Γκέρτα τα αγαπούσε πάρα πολύ. Εκεί έπαιζαν τα παιδιά όλο το καλοκαίρι και το χειμώνα που οι νύχτες είναι κρύες, καθισμένα κοντά στο τζάκι άκουγαν τη γιαγιά του Κάι να τους λέει παραμύθια. Πιο πολύ απ' όλα τους άρεσε η ιστορία για τη βασίλισσα του χιονιού. «Η καρδιά της είναι κρύα σαν τον πάγο», έλεγε ένα βράδυ η γιαγιά. «Πετάει με το βοριά και στρώνει με χιόνι τους κάμπους και τα βουνά. Ξεραίνει τα δέντρα και παγώνει τα ποτάμια. Είναι πολύ κακιά και θέλει να κάνει τους ανθρώπους σαν και εκείνη». Ξαφνικά ένα παράθυρο άνοιξε από τον αέρα και ο Κάι έτρεξε να το κλείσει. Το χιόνι τον χτύπησε στο πρόσωπο και ένα μικρό κομματάκι πάγου μπήκε στο μάτι του. Ο πάγος προχώρησε γρήγορα, έφτασε στην καρδιά του και στάθηκε εκεί. «Αχ, το μάτι μου, κάτι μπήκε στο μάτι μου», φώναξε. «Στάσου να το φυσήξω να περάσει», είπε η Γκέρτα. Πραγματικά, σε λίγο πόνος πέρασε. Ο Κάι το ξέχασε και γελούσε πάλι ξένιαστα. Την άλλη μέρα πήρε το ελκυθρό του και ξεκίνησε να παίξει με τα άλλα αγόρια στην πλατεία του χωριού. «Περίμενε, να έρθω κι εγώ», είπε η Γκέρτα. «Όχι», απάντησε θυμωμένα ο Κάι. «Δεν χρειαζόμαστε χαζοκόριτσα σαν και σένα». Και έφυγε τρέχοντας. Η Γκέρτα τα χάσε. Πρώτη φορά ο φίλος της φέρθηκε με τόση κακία. Στην πλατεία τα αγόρια έπαιζαν με τα ελκυθρά τους. Τα έδαιναν πίσω από τα κάρα των χωρικών και έτσι γλιστρούσαν πάνω στο χιόνι. Ξαφνικά μπήκε και στάθηκε στην πλατεία ένα μεγάλο έλκυθρο με άσπρα άλογα. Ο οδηγός ήταν σκεπασμένος με μια στραφτερή άσπρη γούνα. «Αυτό θα έχει πιο πολύ γούστο», σκέφτηκε ο Κάι και βιάστηκε να δέσει το ελκυθράκι του πίσω από το άσπρο έλκυθρο. Αμέσως τα άλογα ξεκίνησαν με φόρα και το μεγάλο έλκυθρο γλιστρούσε γρήγορα, όλο και πιο γρήγορα πάνω στο απαλό χιόνι. Ο Κάι άρχισε να φοβάται και προσπάθησε να λύσει το σκοινί. Άδικα όμως, το άσπρο έλκυθρο τον τραβούσε μαζί του. Βγήκαν από το χωριό, πέρασαν βουνά και δάση και τέλος πέταξαν με τον παγωμένο αέρα. «Βοήθεια! Βοήθεια!» φώναζε ο Κάι, μα μόνο ο άνεμος του απαντούσε. Κάποτε το έλκυθρο σταμάτησε και ο οδηγός σηκώθηκε και γύρισε το κεφάλι του. Τότε το αγόρι πρόσεξε πως ο οδηγός ήταν μια όμορφη ψηλή γυναίκα και πως τα ρούχα της ήταν καμωμένα από χιόνι. Το παιδί έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Εκεί μπροστά του στεκόταν η ίδια η βασίλισσα του χιονιού. Πήρε τον Γκάι δίπλα της πάνω στο έλκυθρο και τον σκέπασε με το παλτό της.
«Κρυώνεις», του είπε και τον φίλησε στο μέτωπο. Αμέσως το παιδί έπαψε να κρυώνει. Κοίταζε με θαυμασμό την άσπρη οπτασία και νόμιζε πως ποτέ στη ζωή του δεν είχε δει πιο όμορφη γυναίκα. Ήταν πια σκλάβος της. Η καρδιά του είχε γίνει ένα κομμάτι πάγος και έτσι ξέχασε την Γκέρτα, τη γιαγιά και τον κήπο με τα τριαντάφυλλα. Πίσω στο χωριό η Γκέρτα άδικα περίμενε το φίλο της. Τα παιδιά της είπαν πως τον πήρε ένα άσπρο έλκυθρο. Σε λίγο καιρό όλοι πίστευαν πως είχε πεθάνει και πως ήταν θαμμένος κάπου στην άσπρη ερημιά του χιονιού. Όμως η Γκέρτα δεν ήθελε να το πιστέψει. Όλο το χειμώνα τον περίμενε. Σαν έφτασε το καλοκαίρι, αποφάσισε να ψάξει να τον βρει. Φόρεσε τα καινούρια κόκκινα παπούτσια της και ξεκίνησε για το μεγάλο ποτάμι. Έσκυψε στην όχθη και φώναξε στα κύματα. «Κύματα, κυματάκια μου, πέστε μου, πού θα βρω το φίλο μου τον Γκάι? Κι εγώ θα σας δώσω τα καινούρια κόκκινα παπούτσια μου». Τα κύματα συμφώνησαν. Και τότε η Γκέρτα είδε μια βαρκούλα κρυμμένη στις καλαμιές. Μπήκε μέσα, έβγαλε τα παπούτσια της και τα πέταξε στα βαθιά νερά. Αμέσως η βαρκούλα ξεκίνησε και άρχισε να κυλάει στο δυνατό ρεύμα του ποταμού. «Ίσως το ρεύμα να με πάει στον αγαπημένο μου Γκάι», σκέφθηκε η Γκέρτα. Η βαρκούλα κατέβαινε το ποτάμι, ώσπου πέρασε μπροστά από ένα παράξενο αχυρένιο σπιτάκι, τριγυρισμένο από έναν κήπο με κερασιές. Μια παράξενη γριά με μεγάλο κόκκινο καπέλο βγήκε από το σπιτάκι και με τη μαγκούρα της έπιασε τη βάρκα και την τράβηξε στην όχθη. «Καημένο κοριτσάκι», είπε η γριά, «πώς βρέθηκε σε αυτή την άγρια ερημιά?» Η Γκέρτα της είπε τον πόνο της και τη ρώτησε μήπως είχε δει τον Γκάι. «Άμα δεν ήρθα ακόμα», είπε η γριά, «όμως τον περιμένω από μέρα σε μέρα». Πήρε το κοριτσάκι μέσα στο σπίτι και του έδωσε να φάει κόκκινα τραγανιστά κεράσια. Και ενώ εκείνη έτρωγε, η γριά πήρε ένα χτένι και άρχισε να της χτενίζει τα μαλλιά. Η γριά ήταν μια μοναχική μάγισσα και ήθελε να κρατήσει κοντά της την κοπέλα για συντροφιά. Έτσι λοιπόν, καθώς τη χτένιζε, η Γκέρτα ξέχασε σιγά σιγά τον Γκάι, τη γιαγιά και τον κήπο με τα τριαντάφυλλα. Για πολλές μέρες το κοριτσάκι έπαιζε ξένιαστο στο αχυρένιο σπίτι της μάγισσας. Όμως μια μέρα, καθώς τριγύριζε στον κήπο, είδε ένα παρτέρι γεμάτο κόκκινα τριαντάφυλλα. Έσκυψε να τα μυρίσει και αμέσως ξαναθυμήθηκε τον Γκάι. «Πω, φώναξε, πώς ξεχάστηκα εδώ πέρα τόσες μέρες». Η φωνή της ξεσήκωσε έναν γκόρακα που καθόταν σε ένα δέντρο. «Κρά, κρά, τι έπαθες κοριτσάκι?» «Πρέπει να βρω το φίλο μου, τον Γκάι. Μήπως τον πήρε το μάτι σου πουθενά?» «Την περασμένη εβδομάδα πέρασε από εδώ ένα αγόρι που είχε κερδίσει την καρδιά μιας πριγκίπισσας. Τον έκανε βασιλόπουλο και τώρα ζουν μαζί ευτυχισμένοι, εδώ κοντά σε ένα ωραίο παλάτι.
Η Γκέρτα ευχαριστήθηκε πολύ. «Αχ, μακάρι να είναι ο Κάι και να ζει ευτυχισμένος. Μπορείς να μου δείξεις το δρόμο, σε παρακαλώ?» Ο κόρακας πέταξε μπροστά και οδήγησε το κοριτσάκι στο παλάτι. Μπήκαν μέσα και ανέβηκαν μια μεγάλη σκάλα. Αφού πέρασαν από λαμπρές αίθουσες και ατέλειωτους διαδρόμους, έφτασαν στο βασιλικό δωμάτιο όπου κοιμώντουσαν ο πρίγκιπας και η πριγκίπισσα. Μα μόλις τους είδε η Γκέρτα, έβαλε τα κλάματα. «Αχ, καλέ μου κόρακα, δεν είναι αυτός. Πρέπει πάλι να αρχίσω το ψάξιμο και είμαι τόσο κουρασμένη». Με τα κλάματα της Γκέρτας οι πρίγκιπες ξύπνησαν και ξαφνιάστηκαν βλέποντας ένα άγνωστο κοριτσάκι να κλαίει στα πόδια του κρεβατιού τους. Μα όταν άκουσαν τον πόνο της, συγκινήθηκαν πολύ. «Έλα, μην κλαις άλλο, θα σου δώσω το πιο όμορφο φουστάνι μου», είπε η Βασιλοπούλα. «Κι εγώ θα σου δώσω τη χρυσή μου άμαξα για να σε πάει πιο γρήγορα κοντά στο φίλο σου», είπε το Βασιλόπουλο. Έτσι η Γκέρτα ξεκίνησε πάλι με την ολόχρυση άμαξα για να βρει τον Γκάι. Μα καθώς περνούσαν μέσα από ένα σκοτεινό δάσος, έπεσαν πάνω σε μια συμμορία ληστών. Οι ληστές είδαν τη χρυσή άμαξα και νόμισαν πως είχε μέσα καμιά βασιλοπούλα. Όρμησαν λοιπόν, σταμάτησαν την άμαξα, τράβηξαν έξω την Γκέρτα και την πήραν μαζί τους στο λιμέρι τους. Εκεί τους υποδέχτηκε μια όμορφη μελαχρινή κοπέλα με μαύρα μάτια. Ήταν η μικρή κόρη του αρχιλιστή. Όταν οι ληστές έμαθαν πως η Γκέρτα ούτε βασιλοπούλα ήταν, ούτε θησαυρούς είχε, δεν ήξεραν τι να την κάνουν και αποφάσισαν να τη σκοτώσουν. «Αχ, όχι, μη τη σκοτώνετε», είπε η κόρη του αρχιλιστή. «Τι θέλω για να παίζουμε. Θα μου δώσει και το όμορφο φουστάνι της». «Ας είναι, να σου κάνω το χατήρι», είπε ο πατέρας της. «Θα την έχουμε όμως δεμένη, αλλιώς μπορεί να το σκάσει και να μας προδώσει». Όλη τη νύχτα η Γκέρτα διηγόταν στην καινούρια φιλενάδα της τις περιπέτειές της και το πώς έψαχνε να βρει το φίλο της τον Γκάι. Καθώς μιλούσε, δυο περιστέρια και ένας τάρανδος πλησίασαν στο παράθυρο και άκουγαν προσεκτικά. «Κου, κου», είπε ξαφνικά το ένα περιστέρι. «Εγώ τον είδα το μικρό Κάι. Ήταν με τη βασίλισσα του χιονιού και πήγαιναν κατά τη Λαπωνία». «Την ξέρω καλά τη Λαπωνία», είπε ο τάρανδος. «Εγώ εκεί γεννήθηκα. Είναι όλο πάγους και χιόνια. Πρέπει να πάω στη Λαπωνία. Τώρα ξέρω γιατί ο Κάι ήταν τόσο κακός μαζί μου. Η καρδιά του έχει γίνει ένα κομμάτι πάγος», είπε η Γκέρτα. Τότε η κόρη του ληστή σηκώθηκε και πήγε σιγά σιγά στην κάμαρα του πατέρα της. Έβαλε το χέρι της κάτω από το μαξιλάρι του και πήρε τα κλειδιά του. Άνοιξε τις αλυσίδες που κρατούσαν δεμένη την Γκέρτα και την ελευθέρωσε. «Να την πας γρήγορα στη Λαπωνία και να τη βοηθήσεις να βρει το φίλο της», είπε στον τάρανδο. Ο τάρανδος άλλο που δεν ήθελε. Πήρε στη ράχη του το κοριτσάκι και ξεκίνησε με μεγάλα πηδήματα. Πέρασαν βάλτους και ποτάμια, πέρασαν βουνά και λίμνες και τέλος έφτασαν στη Λαπωνία. Έκανε πολύ κρύο και όλα ήταν σκεπασμένα με χιόνι. «Κοίτα, κοίτα», φώναξε η Γκέρτα θαμπομένη. Εκεί μπροστά τους έστεκε το αστραφτερό παλάτι της βασίλισσας του χιονιού, τόσο λαμπερό, σαν να ήταν καμωμένο
από εκατομμύρια διαμάντια. Όμως μέσα στο λαμπρό παλάτι η ψυχρή και κακιά βασίλισσα είχε κάνει σκλάβο της τον Γκάι. Όλη μέρα το αγόρι έτριβε και γυάλιζε τα παγωμένα πατώματα του πύργου, χωρίς να νιώθει ούτε κόπο ούτε κρύο. Η βασίλισσα του είχε δώσει μερικά κομμάτια πάγου και του είχε πει πως όταν θα κατάφερνε να φτιάξει με αυτά τη λέξη αιωνιότητα, θα τον άφηνε ελεύθερο. Εκείνη τη μέρα είχε φύγει με το άσπρο της έλκυθρο για να σκεπάσει με χιόνια τις πόλεις και τα χωριά. Ο Γκάι είχε μείνει μόνος του και προσπαθούσε να φτιάξει με τους παγωμένους κύβους τη λέξη αιωνιότητα. Μα δεν τα κατάφερνε. Τα χέρια του ήταν κοκαλωμένα από την παγωνιά. Εκεί τον βρήκε η Γκέρτα. «Αγαπημένε μου Γκάι, επιτέλους σε βρήκα», φώναξε και τον αγκάλιασε σφιχτά. «Ποια είσαι εσύ?» ρώτησε το αγόρι. «Δεν σε γνωρίζω. Φύγε από εδώ κι άσε με ήσυχο». Μα η Γκέρτα δεν τον άφηνε. Τον κρατούσε σφιχτά και έκλαιγε με καυτά δάκρυα. Και τα δάκρυα έπεσαν στο πρόσωπο του Γκάι, μπήκαν στα μάτια του, έφτασαν στην καρδιά του και έλειωσαν τον πάγο. Το αγόρι ζεστάθηκε και αμέσως θυμήθηκε. «Γκέρτα μου αγαπημένη, είσαι στα αλήθεια εσύ!» Αγκαλιάστηκαν και άρχισαν να χορεύουν και τα κομμάτια του πάγου έπιασαν το χορό και χορεύοντας σχημάτισαν τη λέξη αιωνιότητα. «Τώρα είμαι ελεύθερος», φώναξε ο Γκάι. Τα δύο παιδιά βγήκαν από το παλάτι και βρήκαν τον τάρανδο. Ανέβηκαν στην πλάτη του και ξεκίνησαν για την πατρίδα τους. Στο δρόμο ο ήλιος άρχισε να λάμπει και όταν έφτασαν στο χωριό τους είχε έρθει πια το καλοκαίρι. Ο αγαπημένος τους κήπος ήταν γεμάτος με κόκκινα ευωδιαστά τριαντάφυλλα.